Είναι αλήθεια πως κερδίσαμε τον πόλεμο. Νικήσαμε τα παράξενα όντα και την εξωφρενική ιδεολογία τους. Όμως ο θείος Πάπαρος έγινε φτωχότερος. Και μαζί με αυτόν έγιναν φτωχότεροι και όλοι οι άλλοι βιομήχανοι. Και για να πούμε την αλήθεια, δεν είναι ο μοναδικός ιδιοκτήτης αυτής της τεράστιας χώρας. Όμως είναι και πάλι αλήθεια πως δεν του ανήκει μόνο αυτή η χώρα, αλλά ο κόσμος ολόκληρος. Ενώ η αστική τάξη έπεσε στην αφάνεια. Ποια είναι η λύση, λοιπόν? Αυτό θέλω να μάθω. Ο θείος Πάπαρος θα κάνει μια καινούργια μικρή αρχή και θα αποκτήσει όλη τη δημόσια περιουσία. Όση δηλαδή δεν έχει αποκτήσει ακόμα. Ναι, αλλά με τι χρήματα? Α, με ένα δάνειο φυσικά. Μάθατε καλά το μάθημα. Μετά θα καταπολεμήσουμε τον πληθωρισμό δίνοντας πολύ μικρά μεροκάματα στους εργάτες και πολύ μεγάλα κέρδη στον θείο μας Πάπαρο. Έβγε. Ευχαριστώ. Αυτή είναι μια θαυμάσια λύση. Τι θα γίνει όμως με τους σούπερ ήρωες? Να λύση. Δεν θα εγκαταλείψουν ποτέ αυτή τη γη αν δεν εξαφανιστούν τελείως τα παράξενα όντα του αστρικού διαστήματος. Και με την άδεια του Προέδρου μας θα μοιράσουμε μεταξύ μας αδερφικά τη χώρα. Μπράβο, μπράβο! Πάρα πολύ ωραία ιδέα! Μείνετε κοντά μας, η χώρα μας είναι πάρα πολύ φιλόξενη, ε! Νομίζω όμως πως υπάρχει ακόμα κάποιο θέμα αισθηματικό. Ναι, το γνωρίζω. Αυτό όμως ούτε ο Μπάτμαν δεν μπορεί να το λύσει. Γιατί? Μη βασανείτε σε Μπάτμαν. Οι καρδιές που αγαπούν αληθινά βρίσκουν μόνες τους στην ευτυχία. Έτσι δεν είναι, Σούπερμαν? Ναι, ναι. Μόλις επισκέφτηκα το μάγο Διότριτο και του πρότεινα μία ανταλλαγή. Τώρα δεν μπορώ να πετάξω. Ως αντάλλαγμα όμως η Κάτγουμαν είναι ευτυχισμένη. Έτσι δεν την αγάπη μου? Ναι, τρισχαριτωμένε μου. Και εσείς? Σε αυτή την αξιολάτρευτη μεσογειακή χώρα ανακαλύψαμε επιτέλους την αλήθεια. Αναλύσαμε τη σχέση μας και βρήκαμε επιτέλους ο ένας τον άλλον. Μπράβο, μπράβο, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ελάτε όλοι μαζί μου. Θέλω να δείτε όλοι τους κήπους μου. Έχω κάτι ωραιότατες παπαρούνες, οι οποίες βέβαια είναι μόνο γαλάζιες και πράσινες. Αν και τώρα τελευταία έχουν αρχίσει και εμφανίζονται και κάτι μαύρες. Ένα περίεργο πράγμα.